Κάνε κανένα vlog ρε φίλε. Καλημέρα. Μου λένε ξέρεις σκι. Λέω δεν είναι δύσκολο παιδιά, έχω δει βιντεάκια στο TikTok. Σε λίγο θα δείτε πως κάνω σκι. Θα πέσει εκείνο ρε μαλάκα. Ποιο? Δες τι έβαλα. Και δεν πήρα γάντια ρε. Εγώ ούτε εγώ πήρα. Εγώ βασικά δεν το σκέφτηκα καν. Εντάξει μην αγχώνεσαι. Το πολύ πολύ θα νοικιάσουμε από εκεί. Και γάντια θα νοικιάσουμε ρε μαλάκα. Λοιπόν πάμε να πάρουμε έναν ακόμα. Είμαστε σύνολο 5. Δεν ακούς κόρνες βρε μαλάκα, τόση ώρα βαράμε κόρνες. Χάρη το σχολείο σου. Άιντε, άιντε. Μάικα, εσύ τι γάντια έχεις ρε μαλάκα. Νοικιασμένα. Θες ηλεκτροκόλλησης. Εγώ πήρε τη μάσκα. Εγώ σήμερα θα νοικιάσω snowboard. Πρώτη φορά δεν έχω ξανακάνει ποτέ. Άρα δεν θες καθόλου. Λέει είναι δύσκολη πίστα snowboard. Έχω δει βιντεάκια στο TikTok βρε μαλάκα, είναι δύσκολη. Πρόπερση πώς είχες πέσει? Που είχα πάρει το παιδάκι παραμάζωμα. Κάθε χρόνο πέσας. Δεν είχα πέσει ρε μαλάκα. Απλά ρε φίλε. Τι τα πόδια έτσι έκανα, τι να σταματήσω, τι να στρίψω, δεν έστριβε και είχε ένα παιδάκι με σκι μικρά. Μικρό ρε μαλάκα, μέχρι τα ισχύα μου ήτανε. Και είδα ότι εν τέλει δεν σταματάω, να πέφτω δεν έπεφτα, είχε πολύ κόσμο. Και τι έκανες? Ανοίγω λίγο τα πόδια και το φέρω το παιδάκι αγκαλιά και όπου σταματήσαμε. Μαλάκα, πάρε και το σκυλί να νοικιάζουμε και ένα ελκυθρό ρε μαλάκα. Ρε, τώρα θα το χαϊδέψει το σκυλί σου ρε μαλάκα. Θα μας τρελάει. Θα το πάρουμε το σκυλί. Φοράει. Πιστεύετε οι μπότες εδώ δεν θα φορέσουμε λίγο έτσι? Ωραία. Ναι, είναι μέσα ο άλλος. Δικαίω μου πάλι καλά είσαι και εσύ εδώ. Άμα θέλει ο άλλος τώρα. Ακούς, μας είπε το παιδί για μαγνητικές σκάρες. Άμα θες πες τον άλλο με τον μπουφάν. Μπότες. Όλα μπότες. Μάικ, θες να βάλουμε τις χαρές, τις μαγνητικές χαρές πάνω. Φράγκο φοράς τίποτα δικό σου ρε? Τίποτα δικό σου φοράς? Βρακί. Φοράω κάλτσες, βρακί. Πιάστε. Μιχαλή, το λυπάμαι το αυτοκίνητο ρε φίλε. Φίλε το αυτοκίνητο έχει γίνει πιο τράκτορ πεθαίνεις. Οπα! Μαράκι, εσύ πρέπει να είσαι πολύ άνετα. Φίλε, Όλα καλά. Παιδιά, γιατί θα να 1,5-2 χιλιόμετρα. 1,5 χιλιόμετρα. Ναι. Με τίποτα. Λιάκο, πόρτα δεν έχει στο σπίτι σου? Πόρτα στο σπίτι σου δεν έχεις? Για να παίρνει αέρα τα μάξι. Θα κάνω λίγο μπροστά, πρόσθεση μπορεί να σπινιάρει. Πάντε λίγο από πίσω εσείς. Πάτε λίγο από πίσω. Στοπ. Όπα. Κράτα λίγο. Δεν βάλες. Για να σου δω κοστάκι. Μην κάνεις τίποτα. Να το αγκαλιάσει εντελώς. Έλα, πείτε. Μαλάκα για να κάνει η αλυσίδα έτσι, τι φάση ρε μαλάκα. Εγώ δεν θα πάρω. Κάποιος θα μου τις δες γιατί δεν θυμάμαι. Αυτά είναι δικά σου. Αγόρι μου 2 κινήσεις έχεις να κάνεις. Σας αφήνω, εγώ πάω στη μεγάλη πίστα. Έγινε. Θα έρθετε.
Φίλες ρε μαλάκα. Πρέπει να άπαθα μηνίσκο. Ναι. Τα γονατάκια μου. Δεν πειράζει. Καλό. Πες μου την εμπειρία σου σήμερα. Βασικά αυτό το σκουπάκι δεν σου πάει, το Άγιο Βασίλη ήταν πιο ωραίο. Πολύ λίγες βούτες. Ούτε 50 ο καθένας. Εντάξει. Θα τα δείτε σε bloopers. Καλά είναι. Πολύ κόσμο. Μιχάλη, θα το βρούμε το αυτοκίνητο, δεν το έχει καλύψει εντελώς το χιόνι. Ρε χαλάστε. Μα πρέπει να βάλω το φλισάκι μου, θα πεθάνω. Πάλι τι έγινε αγόρι μου. Όχι τίποτα, το ευχαριστιέμαι. Δεν νιώθω τα δάχτυλά μου μαλάκα. Ούτε. Λοιπόν φραγκός, αυτό πάνω. Τραβάω λέει. Παιδιά, αυτό ήτανε.